Τελικά, αυτό που προσφέρει ο product manager είναι clarity. Δηλαδή, το τι πρέπει να φτιαχτεί. Γιατί πρέπει να φτιαχτεί τώρα και όχι πιο μετά. Να θέσει δηλαδή ποιο είναι το πρόβλημα που πάμε να λύσουμε. Είναι hard requirement. Δηλαδή, δεν πρέπει ο κόσμος να αποθαρρύνεται αν δεν έχει τεχνικό background. Άγγελε, επειδή έχω στο νου μου και τα σχόλια που έρχονται, θα βάλουμε χορηγό φροντιστήριο ξένων γλωσσών για να πάρει proficiency ο κόσμος που θα μας δει. Να ξέρεις, έχεις τριγκάρει πάρα πολύ κόσμο με την αγγλική ορολογία. Υπάρχει περίπτωση να χάσεις τη δουλειά σου από το AI ως product manager. Θα χάσεις τη δουλειά σου από ανθρώπους που ξέρουν να product managers που ξέρουν να χρησιμοποιούν το AI καλύτερα από σένα. Δουλειά στο tech χωρίς κώδικα. Σήμερα το θέμα μας αφορά το ότι μπορείς να δουλέψεις στον κλάδο της τεχνολογίας χωρίς απαραίτητα να ξέρεις κώδικα. Και σε αυτό θα μας βοηθήσει ο Άγγελος Σπανός, Ευάγγελος Σπανός, θα λύσει το μυστήριο στη συνέχεια, ο οποίος δεν είναι προγραμματιστής και δουλεύει στο tech. Αλλά καλύτερα να μας τα πεις εσύ ο ίδιος. Αρχικά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδέχτηκες την πρόσκληση του Shift Happens. Χαιρόμαστε που είσαι εδώ και αν θες να μας πεις δύο πράγματα για σένα. Λοιπόν, Λέανδρε, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Το πρώτο μυστήριο είναι ότι Άγγελος Ευάγγελος. Ευάγγελος είναι το βαφτιστικό, Άγγελο με φωνάζουν όλοι, οπότε ας το κρατήσουμε Άγγελος για την κουβέντα μας. Στα social media και στις πλατφόρμες θα με βρείτε ως Ευάγγελος Σπανός. Πάμε να δούμε, ας πούμε, πώς ξεκίνησα εγώ στο tech. Το background μου δεν έχει καμία σχέση. Χρηματοοικονομικά έχω τελειώσει, σαν πρώτο πτυχίο στο Πανεπιστήμιο Πειραιά. Και το μεταπτυχιακό μου ήταν στο Business School της Κοπενχάγης, Copenhagen Business School. Business μεταπτυχιακό για τις διεθνείς επιχειρήσεις. Πότε μπήκε το tech στη ζωή μου? Όταν έψαχνα για δουλειά στην Κοπενχάγη, προσπαθούσα να δω πού με βλέπω να δουλεύω. Υπήρχαν διάφορα industry, consulting, τράπεζες, θα μπορούσα ας πούμε και τα λοιπά, αλλά κανένα από αυτά δεν με τραβούσε, δηλαδή δεν ήταν στα ενδιαφέροντά μου. Από πάντα μου άρεσε ο κλάδος της τεχνολογίας. Μάλιστα έλεγα ότι αν δεν είχα σπουδάσει οικονομικά θα είχα πάει για προγραμματιστής. Οπότε άρχισα να στέλνω σε tech εταιρείες. Μέσα σε αυτές τις αναζητήσεις βρέθηκε μια πρώτη ευκαιρία στην Workable. Είναι ένα HRIS σύστημα, είναι μια scale-up ας πούμε τώρα, μεγάλη scale-up στην Ελλάδα. Και μπήκα ως researcher, δηλαδή αυτό που έκανα πρακτικά είναι ότι έκανα ένα market research για την ομάδα των πωλήσεων, να τους προετοιμάζω ας πούμε πιθανούς πελάτες. Καμία σχέση με αυτό που κάνω τώρα ή βασικά μια ελαφριά σχέση με αυτό που κάνω τώρα. Ένα μικρό ας πούμε subset των skill που χρειάζεται ένας product manager. Και μέχρι τότε δεν είχα καμία ιδέα, μα καμία, του ρόλου, γιατί δεν ήξερα και πώς δουλεύουν. Δεν ήξερα πώς δουλεύει μια tech εταιρεία. Είχα πει απλά ότι ξέρεις τι, θα πάω κάπου που μου αρέσει το προϊόν, μου αρέσει το περιβάλλον. Άρα αυτό. μπήκες πρώτα στο tech σε διαφορετικό ρόλο από τον ρόλο που εργάζεσαι τώρα. Σωστά. Οπότε ήταν το πρώτο βήμα και ήταν λίγο πιο εύκολο το να συνεχίσεις μέσα σε αυτό και να είσαι στον τωρινό ρόλο, που ο τωρινός ρόλος είναι product manager. Ωραία, ωραία. Επειδή θες να πεις upfront όλη τη συνέντευξη και μετά δεν θα έχουμε τι να κάνουμε 40 λεπτά, θες να το πεις ολόκληρο με τη μία, να σε ρωτήσω, δουλεύεις στο tech. Γιατί δεν ασχολήθηκες με τον προγραμματισμό, γιατί τότε που ήταν να μπεις, δεν είπες, λες μ' αρέσει και πληροφορική τώρα, γιατί δεν ασχολήθηκες με τον προγραμματισμό? Η αλήθεια είναι ότι δεν πέρασε ποτέ από το μυαλό μου.
γιατί σκέφτηκα ότι ξέρεις, υπάρχουν και άλλοι ρόλοι στο tech που θα μπορούσαν να μου αρέσουν. Τότε δεν είχα ακόμα concrete ότι ξέρεις τι θέλω να κάνω, product management, θέλω να κάνω κάτι συγκεκριμένο. Είχα απλά στο μυαλό μου, ξέρεις τι, θέλω με κάποιο τρόπο να μπω στο tech. Και αυτή ήταν μια ευκαιρία που μου δόθηκε. Ήταν υπό τη μορφή πρακτικής. Οπότε μπήκα στο tech και λέω, μιας που είμαι εδώ, ας κάτσω να δω πώς δουλεύουν τα υπόλοιπα τμήματα, πώς λειτουργούν, τι ρόλοι υπάρχουν και θα τα μάθουμε όλα στην πορεία. Άρα πρώτη φορά με το ρόλο του product manager, owner, θα τα δούμε και όλα αυτά στη συνέχεια. Ήρθες σε επαφή μέσω της πρώτης δουλειάς, σωστά? Σωστά. Εγώ τι έκανα, λέω μιας που είμαι εδώ, ας δω πώς λειτουργεί μια startup ας πούμε. Και άρχισα να ρωτάω και να κάνω συζητήσεις με διάφορους ανθρώπους μέσα στην εταιρεία για το τι κάνουν. Είχα μιλήσει με sales operation, marketing managers και σε μια από αυτές τις συζητήσεις μίλησα και για το product management και λέω, ωραία, σαν ρόλος τι κάνει, είναι ας πούμε ο συνδετικός κρίκος μεταξύ του business, του design ας πούμε και του development. Και λέω, ενδιαφέρον ακούγεται, κάτσε να δω τι χρειάζεται. Κάνοντας το research είδα ότι είναι ένας ρόλος που δεν χρειάζεται απαραίτητα να έχει κάποιος ένα τεχνικό background και με βάση ας πούμε τι skills είχα, θεώρησα ότι μπορώ να κάνω fit. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσα να ταιριάξω σαν προφίλ γιατί έχει ένα μεγάλο κομμάτι επικοινωνίας, έχει αρκετά κομμάτια business που χρειάζεται να καταλαβαίνεις, έχει το κομμάτι του να μπορείς να σκέφτεσαι σαν χρήστης. Εγώ πάντα μου άρεσε ρε παιδί μου να μπαίνω σε εφαρμογές, να σκαλίζω, να βλέπω πώς λειτουργούν κτλ. Οπότε έτσι κάποιος θα λέει πολύ απλοϊκά και χωρίς να έχω fully understand του τι σημαίνει ακριβώς product management, αποφάσισα ότι μ' αρέσει και ξεκίνησα να διαβάζω. Ξεκίνησα να διαβάζω βιβλία, να μπαίνω να βλέπω κάποια YouTube videos, ωραία, τι κάνει ο product manager σε μια tech εταιρεία. Και όσο έχτιζα understanding, θεώρησα ότι είναι κάτι που με βλέπω τα επόμενα χρόνια να δουλεύω σε αυτό το κομμάτι. Ωραία. Και... Να σε διακόψω εδώ γιατί έχεις πει κάποια πάρα πολύ ωραία πράγματα. Δηλαδή, μπήκες σε μια εταιρεία για να κάνεις πρακτική. Ναι. Ένα, το θετικό. Παιδιά, αν μπορείτε να κάνετε πρακτική, νομίζω ότι είναι must για να εξελίξετε την καριέρα σας και να μπείτε εύκολα σε κάποιο κλάδο σχετικά. Επίσης, μπήκες σε μια εταιρεία και ψάχτηκες ενεργά και δεν καθόσουν απλά στη δουλειά σου να κάνεις το 7ωράκι σου, το 8ωράκι σου, να τα κλείσεις, να γυρίσεις πίσω. Δηλαδή, ψάχτηκες εντός της εταιρείας να δεις τι υπάρχει, τι θα μπορούσα να ασχοληθώ. Κάτι που το λέμε πολλές φορές ότι πρέπει και από μόνος σου να κινητοποιηθείς. Μετά βρήκες κάτι που πραγματικά σου άρεσε ή θεωρούσες, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε μέχρι να το κάνουμε. Και μετά επένδυσες προσωπικό χρόνο στο να ξεκινήσεις να μαθαίνεις πράγματα γι' αυτό και το λέω γιατί πάρα πολλές φορές σαν κοινότητα αναφερόμαστε ότι πολλά πράγματα ξεκινάνε με δικιά μας πρωτοβουλία και να μην περιμένουμε πάντα να έρθει όλο αυτό πάνω μας. Νομίζω ότι, ξέρεις, αν θέλεις να εξελιχθείς, είναι ένα κομμάτι του skill set που πρέπει να έχεις. Δηλαδή, να είσαι περίεργος. Περίεργος με την καλή έννοια. Δηλαδή Έχει πολλούς περίεργους. Εμείς εννοούμε για τους κανονικούς περίεργους, γιατί κυκλοφορούν πολύ περίεργοι. Τους καλούς περίεργους. Μπράβο. Να έχεις την περιέργεια να ψάξεις πράγματα, ρε παιδί μου. Να δεις τι κάνει ο οποιοσδήποτε, ας πούμε. Τι θα πει ο κάθε ρόλος. Να δεις λίγο πώς λειτουργεί η εταιρεία πέρα από το κουτάκι σου, ότι ξέρεις τι, εγώ έχω αυτή τη δουλειά και αυτό θα κάνω. Η πρακτική νομίζω είναι ένα πρώτο βήμα που η αλήθεια σου δίνει τη δυνατότητα, ρε παιδί μου, ακόμα σε συζητήσεις, αυτές που λένε τις συζητήσεις του διαδρόμου, να πιάσεις κάποιον, όλοι έχουν μισή ώρα, 20 λεπτά
να συζητήσεις μαζί τους, άμα τους ρωτήσεις, για πες μου τι κάνεις ρε, εσύ, δεν ξέρω, μου αρέσει ο ρόλος μου, αλλά θέλω να δω και τι κάνουν τα άλλα τμήματα, να δω αν θα μπορούσα, ας πούμε, να με δω στο marketing, θα μπορούσα να με δω στο sales, στο product management. Και νομίζω όλοι θέλουν να βοηθήσουν τον κόσμο εντός εταιρείας. Είσαι βαλτός. Στις εταιρείες. Είσαι από εμάς μιλημένος από πριν, γιατί τώρα θίγεις άλλα δύο κομμάτια. Το networking και το να επικοινωνείς με τον κόσμο, να ρωτάς. Ο κόσμος θέλει να μοιραστεί, όπως λες και εσύ, πληροφορίες, θέλει να βοηθήσει. Γενικά το tech είναι πάρα πολύ ανοιχτό προς αυτή την κατεύθυνση. Και είναι κρίμα να μην πιάσεις κάποιον στο διάδρομο, σε ένα meetup. Κάναμε κι εμείς το δικό μας meetup, θα έχει παρέλθει μέχρι τότε. Να γνωριστείτε, να κάνετε. Δηλαδή σπαμάρουμε πάρα πολύ τον κόσμο να μιλήσει και εσένα ήταν ο τρόπος σου για να δεις τι πραγματικά σ' αρέσει. Ναι. Εντάξει, εγώ τότε, δηλαδή εγώ μπήκα στη δουλειά, ας πούμε, το 17-18. Δεν υπήρχαν έξις αυτά τα... Σίγουρα υπήρχαν. Εγώ δεν ήμουνα τόσο πολύ στο community, ήμουν και στην Κοπενχάγη. Αλλά σκέφτηκα ότι απλά πας να μιλήσεις με έναν άνθρωπο που έχει μια εμπειρία, να σου πει λίγο τις εμπειρίες του και ότι όλοι μέσα σε μια εταιρεία είναι πολύ δεκτικοί στο να μοιραστούν τις εμπειρίες τους. Τέλεια, τέλεια. Οπότε κρατήστε αυτά τα points που έχουμε πει μέχρι στιγμής. Εντάξει, εσύ είσαι και ένας πιο εξωστρεφής άνθρωπος, ναι, ισχύει. Όσο γνωριζόμαστε, αλλά κάποιος και να μην είναι τόσο εξωστρεφής, μόνο να κερδίσει έχει, να βγει από το comfort zone και να κάνει αυτά τα 3-4 βήματα, γιατί εσύ περιέγραψες 4-5 βήματα για να φτάσεις από το ένα σημείο στο άλλο σημείο. Αλλά πάμε λίγο πίσω στην πρώτη δουλειά, στο tech. Τι ήταν αυτό που σε δυσκόλεψε παραπάνω τις πρώτες μέρες, τον πρώτο καιρό, δουλεύοντας στο tech? Εντάξει, ας μιλήσουμε λίγο για τις πρώτες εμπειρίες ως product manager. Ωραία. Νομίζω ότι για έναν μη τεχνικό άνθρωπο πολλές φορές μπορεί να γίνει overwhelm σε meetings με developers, designers από όλη την ορολογία και τα jargons. Και ο product manager, επειδή είναι, ας πούμε, αυτή η κόλλα μεταξύ των τμήματων, μπορεί να γίνει overwhelmed και τελικά εγώ σε αυτό το meeting τι προσφέρω? Γιατί ο developer θα το φτιάξει, ο designer θα το σχεδιάσει. Εγώ που βρίσκομαι σε αυτή την αλληλεπίδραση? Τελικά αυτό που προσφέρει ο product manager είναι clarity, δηλαδή το τι πρέπει να φτιαχτεί, γιατί πρέπει να φτιαχτεί τώρα και όχι πιο μετά. Να θέσει δηλαδή ποιο είναι το πρόβλημα που πάμε να λύσουμε. Και αν χρειάζεται να φέρει και κάποια νούμερα που θα κάνουν validate αυτό όλο το problem area που λέμε. Δηλαδή, τι πάμε να φτιάξουμε για τους πελάτες τελικά. Αυτό. Ωραία. Ξεκίνησες να λες τι κάνει ένας product manager. Οπότε πάμε σε αυτό το κομμάτι. Πώς είναι η καθημερινότητά του, πώς θα περιέγραφες μια τυπική μέρα? Έχεις δει και βιντεάκια, a day in a life of a product manager, οπότε πάμε να το κάνουμε replicate εδώ πέρα. Τι κάνει ένας product manager στο day to day? Ωραία. Υπάρχει ένα μεγάλο εύρος πραγμάτων που μπορείς να κάνεις σαν product manager. Ας πούμε, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι να είσαι πολύ κοντά, είσαι η φωνή των πελατών μέσα στην εταιρεία. Άρα πρέπει να διαβάζεις συνέχεια feedback που έρχεται από πελάτες για να μπορείς να καταλαβαίνεις τι είναι αυτό που ζητάνε τελικά, ποια είναι τα προβλήματα που υπάρχουν και χρήζουν λύση. Ο product manager, ανάλογα και το πόσο μεγάλη ή μικρή είναι μια εταιρεία, έχει διαφορετικούς ρόλους, ρε παιδί μου, φοράει πολλά καπέλα. Δηλαδή, ένα κομμάτι, ας πούμε, είναι να κάνει organize, ας πούμε,
το πώς το έχω ζήσει εγώ στην τωρινή μου δουλειά, έτσι. Κυρίως στη δικιά σου εμπειρία. Δηλαδή, Μπράβο. ας μείνουμε και ας πάρει ο κόσμος προφανώς και εγώ να περιγράψω την εμπειρία μου και εσύ και οποιοσδήποτε, δεν αντιπροσωπεύουμε το 100% των περιπτώσεων εκεί έξω. Οπότε νομίζω ότι έχει νόημα αυτό που ζεις εσύ και όποιος θέλει κρατάει ή αφήνει πράγματα από αυτά που θα πεις. Άρα είπαμε, ένα πολύ σημαντικό είναι να μπορείς να διαβάζεις το feedback από τους πελάτες για να καταλάβεις ποια προβλήματα έχουν αξία να λυθούν. Ωραία. Ένα άλλο κομμάτι είναι να οργανώνεις αυτά τα mini project, ας πούμε. Ωραία. Έχω βρει το πρόβλημα, έχω φτιάξει το problem area μου, ας πούμε, γιατί πρέπει να ασχοληθούμε με αυτό το πρόβλημα, γιατί είναι σημαντικό για τους πελάτες, τι πάμε να λύσουμε, για ποιον πάμε να το λύσουμε, για ποιον χρήστη της εφαρμογής, και κάνεις αυτή την οργάνωση του project. Δηλαδή, ξεκινάς με να φτιάξεις ένα meeting για να επικοινωνήσεις αυτό το πρόβλημα, να τους θέσεις όλους κάτω το τι πάμε να λύσουμε. Ωραία. Και μέσα σε αυτό να κάνεις facilitate αυτή τη συνεργασία μεταξύ των designers, των developers και των υπολείπων που μπορεί να ξεκινάνε στην αρχή ενός project, όπως η QA, ας πούμε, θες να είναι μέσα, για να έχεις μια συνολική, να έχεις πολλά κεφάλια που προσπαθούν να λύσουν ένα πρόβλημα. Όλοι αυτοί είναι στο ίδιο meeting, κάνεις ξεχωριστά meetings με την εκάστοτε ομάδα, κάνε ένα flow. Ωραία, στην αρχή ενός project ξεκινάει, ας πούμε, ο product manager, βρίσκει το πρόβλημα. Και στην αρχή του project βάζεις μέσα σίγουρα design development, για να πάτε να δείτε τελικά αυτό το πρόβλημα. Πώς θα το λύσετε. Έχει κάνει μια προεργασία ο PM και έχει πει, ας πούμε, ότι ξέρεις τι, αυτό το πρόβλημα αγγίζει αυτά τα σημεία της εφαρμογής, αγγίζει αυτά τα σημεία της εφαρμογής, αγγίζει αυτά τα σημεία της εφαρμογής. Οπότε πάει και λέει, ας πούμε, ότι ξέρεις τι, για να το βγάλουμε αυτό, έχουμε αυτά τα σημεία που πρέπει να δώσουμε προσοχή. Και χρειάζεται αυτά και αυτά και αυτά τα πράγματα να κάνουμε. Μετά έρχεται ο designer και λέει, ωραία, για αυτό το σημείο πρέπει να το σχεδιάσουμε έτσι, αυτό πρέπει να το σχεδιάσουμε έτσι, αυτό πρέπει να το σχεδιάσουμε έτσι. Μετά θα έρχεται ο developer και θα σου δώσει, ας πούμε, τα διαφορετικά solution angles, έτσι λέγονται, που μπορούμε να δοκιμάσουμε για να λύσουμε το συγκεκριμένο πρόβλημα. Και μέσα σε αυτή τη συνεργασία, ο product manager κάνει facilitate την κουβέντα και συζητάει τα πιθανά trade-offs, γιατί κάθε απόφαση και κάθε solution angle μπορεί να έχει επίπτωση στο χρόνο που θα χρειαστεί ένα project για να βγει live. Οπότε είμαστε εκεί και συζητάμε. Οπότε ένα μεγάλο κομμάτι λοιπόν του χρόνου είναι η διοργάνωση αυτών των meetings. Παράλληλα μπορείς να έχεις και τους QA μέσα, γιατί η QA είναι quality assurance, δηλαδή είναι οι άνθρωποι που μετά τεστάρουν αυτό το feature. Ωραία. Οπότε τους θες να είναι μέσα από την αρχή ενός project για να έχουν πλήρη εικόνα του που πάμε και πώς πάμε. Κάτσε λίγο, Άγγελε, περίμενε, δεν μας τα λες καλά. Όχι καλά μας τα λες, αλλά εδώ θα σε ρωτήσω πώς γίνεται να επικοινωνήσεις με όλα αυτά τα άτομα χωρίς να έχεις τεχνικό και βαρύ τεχνικό background, γιατί είμαι σίγουρος ότι έρχεται σαν επόμενη ερώτηση. Πώς γίνεται στην πράξη, πώς το αντιμετωπίζεις εσύ, να μας δώσεις έτσι ένα-δυο inputs. Τελικά, ο product manager δεν είναι owner, δεν θα κάνει lead την τεχνική συζήτηση. Το input, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, είναι να τους θέσει όλους κάτω από το ίδιο πρόβλημα. Το τι πάμε να λύσουμε. Το για ποιον πάμε να το λύσουμε. Οπότε, την τεχνική συζήτηση θα την κάνει lead ο άνθρωπος, ο τεχνικός άνθρωπος που έχει και το knowledge, ας πούμε. Ο product manager θα χρειαστεί να πάρει κάποιες αποφάσεις με βάση πάντα και έχοντας πάντα στο μυαλό του το πρόβλημα που πάμε να λύσουμε. Το επαναλαμβάνω πολύ, αλλά πρέπει να σου γίνει, πώς να το πω, να είναι πολύ core σε έναν PM, τι πάμε να λύσουμε και για ποιον πάμε να το λύσουμε, γιατί από εκεί θα πάρθουν όλες οι αποφάσεις για τα trade-offs που είπα πριν. Οπότε, άρα
μια κοινή γλώσσα επικοινωνίας και το κάθε τμήμα συνεισφέρει από την πλευρά του σε όλη αυτήν τη συζήτηση και το βαρύ τεχνικό μέρος μένει για το εκάστοτε τμήμα εσωτερικά. Σωστά. Σίγουρα ένας product manager που έχει ένα πολύ heavy τεχνικό background είναι ένα path αυτό, ένα career path. Από developer, senior developer, να γίνεις product manager, product owner, μπορούμε να τα δούμε και μετά. Μπορεί να συνεισφέρει στην κουβέντα, αλλά δεν είναι απαραίτητο στοιχείο του ρόλου να είσαι hands-on τεχνικός άνθρωπος. Είναι καλό να έχεις ένα τεχνικό understanding, ένα high-level understanding κάποιων concepts, δηλαδή τι είναι οι βάσεις δεδομένων, τι είναι τα APIs, τι είναι το frontend, τι είναι το backend. Ένα project, αυτό το συγκεκριμένο project που πάω να τρέξω, τι χρειάζεται. Χρειάζεται backend, μια χαρά. Χρειάζεται frontend, μια χαρά. Αυτά τα μαθαίνεις και στην πορεία. Δηλαδή τα μαθαίνεις και σε προσωπικό χρόνο. Αυτό συμβαίνει σε προσωπικό χρόνο. Συμβαίνει μέσα στην εταιρεία και τα δύο μαζί. Όλο αυτό το να αυξήσεις τις γνώσεις σου. Η αλήθεια είναι, εγώ είμαι υπέρμαχος του να επενδύσεις προσωπικό χρόνο. Σίγουρα μπορείς και να αφιερώνεις κάποιο χρόνο και εντός 8 ώρου, ας πούμε, για το personal development. Αλλά εμένα, επειδή μου αρέσει να ασχολούμαι με αυτά, γι' αυτό και το επέλεξα, προσπαθώ σιγά σιγά να χτίζω κάποιες τεχνικές γνώσεις παραπάνω. Αλλά δεν είναι hard requirement, ας πούμε. Δηλαδή δεν πρέπει ο κόσμος να αποθαρρύνεται αν δεν έχει τεχνικό background. Και υπάρχουν, αυτό που λέω μπορεί να επιβεβαιωθεί, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί τρόποι να φτάσεις στο ρόλο του product manager, product owner, από πολύ διαφορετικά career paths. Έχεις δει product manager να γίνεται developer, να ακολουθεί το αντίστροφο path? Κοίτα, έχω διαβάσει σε ένα φόρουμ ότι υπάρχουν μερικοί που το έχουν κάνει. Αλλά συνήθως είναι το αντίστροφο path. Δηλαδή, είναι ένα path, είναι ότι ξεκινάς σαν developer ή QA, και υπάρχει μάλιστα και στη δικιά μου εταιρεία υπάρχει μια κοπέλα που ξεκίνησε ως QA και αποφάσισε ότι της αρέσει το product manager σαν ρόλος και της δόθηκε η ευκαιρία εντός εταιρείας να γίνει associate product manager. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Για κάθε εταιρεία που λέμε ότι δεν βοηθά, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες βοηθάνε στο να αλλάξει καριέρα, βοηθάνε να δεις και εναλλακτικές στην καριέρα σου. Θα σε πάω στην πιο σημαντική ερώτηση. Για πες. Νομίζω, δεν ξέρω αν θες να το πας εκεί, Λέανδρε, αλλά νομίζω για το κοινό μας θα ήταν πολύ σημαντικό να αναφέρουμε τα διαφορετικούς τρόπους που μπορεί τα διαφορετικά career path που μπορεί κάποιος να ακολουθήσει για να γίνει product manager και να έχει έναν ρόλο στο tech, ας πούμε. Θα μπορούσαμε να το πούμε αυτό, αλλά εγώ θα σε πάω στην πιο σημαντική ερώτηση που θα κριθεί το πόσο δημοφιλής είσαι. Ποιοι είναι πιο καλόβολοι και εύκολοι, το development team ή το design team? Ποιοι από τους δύο είναι μεγαλύτερη δυσκολία για εσένα? Και το αφήνω εδώ. Κοίταξε, εγώ πάντα λέω, δεν ξέρω αν θα απαντήσω ακριβώς, αλλά πάντα λέω ότι τα πάντα γίνονται αρχικά, τα πάντα μπορούν να γίνουν. Το θέμα είναι, και αυτό είναι και το mentality που έχουμε, ρε παιδί μου, στο development team το δικό μου. Τα πάντα γίνονται, το θέμα είναι πόσο χρόνο μπορούμε να αφιερώσουμε για κάτι. Είναι αυτό που συζητήσαμε τελικά, ότι ο PM φέρνει το τι, το γιατί πάμε να το λύσουμε, αλλά άλλο ένα κομμάτι είναι με βάση τα υπόλοιπα που έχουμε να φτιάξουμε, γιατί είναι σημαντικό αυτό και πόσο χρόνο μπορούμε να αφιερώσουμε. Τώρα στην ερώτησή σου, το ποιοι είναι καλόβολοι και ποιοι όχι, και οι δύο είναι καλοί, γιατί τελικά αν τους βάλεις ένα mindset, που είναι το πολύ σημαντικό, πάμε να λύσουμε ένα πρόβλημα που υπάρχει εκεί έξω, το έχουν οι χρήστες μας και είναι σημαντικό να λυθεί για αυτούς τους λόγους, όλοι
θέλουν να λύσουν το πρόβλημα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Θα πάρουμε τους περιορισμούς που χρειάζονται, θα δούμε τι μπορεί να γίνει, θα πάρουμε τα trade-offs, αλλά τελικά αν ο PM καταφέρει να πείσει το development και το design ότι κάτι είναι πολύ σημαντικό και ότι θα βελτιώσει την εμπειρία των χρηστών μας, νομίζω ότι είναι όλοι καλόβολοι, γιατί μέσα μας έχουμε, τουλάχιστον αυτό που έχω δει εγώ, όλοι θέλουμε να λύνουμε προβλήματα όσο καλύτερα γίνεται. Ουδέτερος. Ελβετία σε αυτήν την απάντηση ο Άγγελος. Εγώ θα πω ότι σίγουρα έχεις κάποια ομάδα, αλλά θα ακουστεί στα στενά της εταιρείας μέσα, αλλά εννοείται. Ωραία. Είπαμε για career paths. Έχεις κάποια career paths που θέλεις να μοιραστείς για να φτάσει κάποιος να δουλεύει σαν product manager? Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Ένα βασικό χαρακτηριστικό και ένα βασικό skill που αναφέραμε, πρέπει να έχεις customer understanding. Να μπορείς δηλαδή να καταλάβεις, να έχεις empathy και να μπορείς να καταλαβαίνεις τι θέλει ο πελάτης. Πώς το χτίζεις αυτό? Υπάρχουν στις εταιρείες ρόλοι όπως το sales, για παράδειγμα, που είναι ένας τρόπος που έχεις μια καθημερινή επαφή με πελάτες. Για να ξεκινήσεις ως sales, δεν χρειάζεται να έχεις τεχνικό background. Χρειάζεται να έχεις το κομμάτι της επικοινωνίας, που είναι άλλο ένα σημαντικό χαρακτηριστικό που πρέπει να έχει ο product manager. Άρα, customer empathy το χτίζεις μέσω του sales. Communication skills, άλλο ένα πράγμα που είναι σημαντικό για τον PM και το χτίζεις μέσω του sales. Είναι ένα career path που μπορείς να ακολουθήσεις. Δηλαδή, ξεκινάς σαν sales, μαθαίνεις παράλληλα και το προϊόν, έτσι, και μπορείς, αν σου αρέσει, να κάνεις το transition. Άλλος ρόλος που είναι έτσι αρκετά χρήσιμος και σε βοηθάει να χτίσεις όλο αυτό το κομμάτι είναι από το support. Μπορείς να ξεκινήσεις ως support σε μια εταιρεία, σε ένα product που σου αρέσει, να μάθεις το προϊόν, να μάθεις τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν καθημερινά οι χρήστες και χτίζοντας αυτό το understanding να διεκδικήσεις μια θέση ως PM, ως business analyst που είναι έτσι, ή associate PM εντός εταιρείας. Και με τεχνικό background άνθρωποι, πολύ common είναι να ξεκινάνε ως QA, για παράδειγμα, όπως το παράδειγμα που ανέφερα, ή developer, και τελικά να καταλήγουν να γίνονται product managers, product owners, γιατί εκεί πέρα έχεις χτίσει ένα τεχνικό understanding πολύ καλό, ξέρεις τα tech jargons, το πώς λειτουργεί, τι χρειάζεται για να χτίσεις κάτι, οπότε αυτό που φέρνεις είναι clarity, ας πούμε, στο κομμάτι των business requirements, αλλά είναι ένα κομματάκι τελικά της δουλειάς που μπορείς να χτίσεις, όπως σου είπα, και μόνος σου, γιατί δεν χρειάζεσαι. Δεν είναι ο πρωταρχικός σου ρόλος να ξέρεις το tech και να είσαι στο solution. Ο πρωταρχικός σου ρόλος τελικά είναι να είσαι στο problem area και να ορίζεις καλά το problem area. Αφού κινητοποιηθείς από μόνος σου, ψαχτείς από μόνος σου, κουνηθείς από μόνος σου, δεν θα γίνει από μόνο του. Έτσι απλά θα βρεθείς 3 χρόνια μετά να δουλεύεις product manager. Όχι. Λοιπόν, νιώθω ότι ο συγκεκριμένος ρόλος τον μπερδεύουμε πάρα πολύ με τον project manager και τον product owner. Αν μπορείς έτσι συνοπτικά να μας πεις κάποιες διαφορές που έχουν αυτοί οι ρόλοι μεταξύ τους, γιατί εγώ τι άκουγα product owner, τι product manager, σαν να μου έλεγες το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, θα αφήσουμε στην άκρη τον project manager, θα σας τον εξηγήσω πολύ γρήγορα και θα σας πω μετά, θα σας αναφέρω τις διαφορές του product owner, product manager, όπως τους έχω δει τουλάχιστον εγώ, γιατί ανάλογα την εταιρεία οι ρόλοι διαφοροποιούνται. Ο project manager είναι industry agnostic, δηλαδή project manager μπορεί να έχεις σε ένα έργο κατασκευής, να έχεις σε ένα μη τεχνικό έργο, ρε παιδί μου. Είναι ένα framework, ένας τρόπος, χρησιμοποιείς έναν τρόπο για να μπορείς να δομήσεις ένα project. Ωραία. Άρα είναι industry agnostic, ας πούμε, και
ο βασικός ρόλος είναι να οργανώσεις ένα project. Δεν χρειάζεται να ξέρεις ακριβώς τα πράγματα του project, αλλά να επικοινωνήσεις με τους διάφορους stakeholders, να βάλεις το timeline και να προσέχεις να τηρούνται τα timelines, ας πούμε, για να ολοκληρωθεί το project. Ωραία. Οι διαφορές μεταξύ product manager και product owner. Αυτό είναι το βασικότερο. Ωραία. Εντάξει, κυρίως με αυτούς τους ρόλους τον μπερδεύουμε. Ωραία. Ας πούμε, να δώσω μια αναλογία. Ωραία. Ας πούμε ότι ο product manager είναι όταν πάμε να χτίσουμε ένα σπίτι, έχει τον πολιτικό μηχανικό, που είναι ο product manager. Θα μιλήσει με τον πελάτη, θα καταλάβει, θα βγάλει τα στατικά κομμάτια, τι χρειάζεται, ας πούμε, για να υλοποιηθεί το έργο, θα κάνει τις στατικές μελέτες κτλ. Και ο product owner θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο εργολάβος. Τι είναι ο εργολάβος? Είναι αυτός που ωραία λέει ότι έχουμε το blueprint του τι πάμε να χτίσουμε, πάμε να δούμε τι δουλειές χρειάζονται να γίνουν για να χτιστεί αυτό το σπίτι. Και τι κάνει? Το σπάει, ας πούμε, σε διαφορετικές δουλειές που πρέπει να γίνουν μέσα σε ένα συγκεκριμένο time frame και κάνει αυτή την διαχείριση του project, ας πούμε. Ωραία. Τώρα, τι σημαίνει τεχνικά? Σε μια τεχνική εταιρεία, ο product manager και ο product owner. Ο product manager θα φέρει το τι και γιατί, ωραία, και ο product owner είναι αυτός που θα πάρει αυτό το τι και γιατί αυτό το πρόβλημα που χρειάζεται λύση και θα το σπάσει σε μικρότερα κομμάτια, στα business requirements, ωραία, που θα τα επικοινωνήσει στις τεχνικές ομάδες για να τα λύσουν, ας πούμε, θα σπάσει το πρόβλημα σε μικρότερα υποπροβλήματα για να καταφέρουν να υλοποιήσουν, ας πούμε, το feature. Σαν άλλο ChatGPT έδωσες, μ' αρέσει που έδωσε με ένα παράδειγμα πραγματικού κόσμου, ξέρεις, που θέλεις να σου εξηγήσει μία έννοια και σου δίνει ένα παράδειγμα του πραγματικού κόσμου που είναι πολύ πιο οικείο. Για τον κόσμο μου άρεσε πάρα πολύ το παράδειγμα. Νομίζω... Έτσι, πολύ, πολύ high level, ο PM είναι, ρε παιδί μου, θα κάνει και πράγματα strategy, θα κάνει και πράγματα, πιο high level πράγματα, ενώ ο PO, ας πούμε, σε μεγάλες εταιρείες, γιατί σε μικρότερες εταιρείες κάνεις και τα δύο κομμάτια. Είσαι PM, PO. Θα είσαι και product owner, θα συνεργάζεσαι με τις ομάδες, θα είσαι και PM που θα φέρνεις και το πρόβλημα. Ο PM λοιπόν είναι πιο high level, κάνει strategy, μιλάει με πελάτες, κάνει όλο αυτό το κομμάτι. Ο PO μιλάει με τους διάφορους stakeholders και είναι υπό την ευθύνη του η οργάνωση και η επικοινωνία με τις τεχνικές ομάδες. Ήσουν full ξεκάθαρος, να ξέρεις, το έχεις περιγράψει. Αν υπάρχουν απορίες, γράψτε μας στα σχόλια, κάντε την ερώτησή σας και θα προσπαθήσουμε να την απαντήσουμε ακόμα πιο διεξοδικά. Λοιπόν, είσαι ανάμεσα σε ομάδες, κάποια στιγμή σίγουρα υπάρχουν συγκρούσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση, το ξέρω γιατί και εγώ προγραμματιστής είμαι, δεν θα με πείσεις για το αντίθετο, γιατί πολλές φορές ενώ είμαστε σε ένα κοινό σκοπό, υπάρχουν και αντικρουόμενα συμφέροντα, γιατί και εγώ θέλω να τον κάνω με τον καλύτερο για εμένα τρόπο και εγώ από το design θέλω να το κάνω. Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό το πράγμα όταν βλέπεις ότι υπάρχει σύγκρουση, δεν υπάρχει σύμπνοια, γιατί αδυνατό να πιστέψω ότι τα πάντα τρέχουν σε οποιαδήποτε εταιρεία. Εκεί έξω έτσι νεράκι και όλα πάνε τέλεια. Πάντα επιστρέφεις στο γιατί φτιάχνεις αυτό το feature, ποιος είναι ο χρήστης και τι πας να λύσεις, και από αυτό μπορείς να πάρεις τις απαντήσεις που χρειάζονται. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία απάντηση. Ανέφερες πολλά soft skills, hard skills κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Τα έχεις αναλύσει. Αν μπορούσες να τα συνοψίσεις, ποια είναι τα hard και τα soft skills που χρειάζεται κάποιος product manager?
Ας πάμε στα soft skills πρώτα, που τα θεωρώ και πιο σημαντικά σε σύγκριση με τα hard skills. Στα soft skills θα βάλω η επικοινωνία, είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί πρέπει να προσαρμόσεις το στυλ επικοινωνία σου στα διαφορετικά τμήματα. Αλλιώς θα μιλήσεις με τον designer, αλλιώς θα μιλήσεις με τον developer. Ανάλογα το κοινό σου προσαρμόζεις και τον τρόπο επικοινωνίας σου. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Μιλάς και με πελάτες, οπότε πάλι η επικοινωνία είναι ίσως το πιο σημαντικό skill που μπορεί να καλλιεργήσει ένας PM. Μετά είναι το empathy. Empathy για τους πελάτες, empathy για να μπορεί να καταλάβεις ο συνομιλητής σου γιατί προτείνει αυτό που προτείνει, ο designer γιατί προτείνει αυτή τη λύση και όχι μια άλλη, ο developer γιατί τσινάει, ας πούμε, τη λύση του designer. Πρέπει να προσπαθείς να μπαίνεις στα παπούτσια του συνομιλητή σου. Αυτά είναι τα δύο πιο σημαντικά, νομίζω, soft skills που πρέπει να έχεις, αλλά νομίζω αυτά είναι και μπορείς να τα πάρεις από διαφορετικούς ρόλους. Γι' αυτό κιόλας, ξέρεις, είπα ότι μπορείς να καταλήξεις ως PM, ως PO από διαφορετικά career paths. Στα hard skills θα πω ότι είναι σημαντικό να έχεις ένα high level understanding, high level, μην τρομάξει ο κόσμος, του τι είναι οι βάσεις δεδομένων, τι είναι τα APIs, πώς λειτουργούν, τι χρειάζεται για να υλοποιηθεί ένα project. Χρειάζεται backend, χρειάζεται frontend, να μπορείς να τα θέσεις με αυτόν τον τρόπο. Στα hard skills θα βάλω, γιατί εγώ το θεωρώ hard skill. Το συγκεκριμένο είναι το time management και είναι κάτι που εκπαιδεύεται ο κόσμος και μπορεί να βελτιωθεί. Ως PM, επειδή θα μιλήσει με πάρα πολλά τμήματα, υπάρχουν συνέχεια πράγματα που έρχονται, πρέπει να επικοινωνήσεις με το support, να επικοινωνήσεις με το sales. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ καλός στο να κάνεις allocate το χρόνο σου. Οπότε θα βάλω και αυτό, και αρκετά σημαντικό για την αυτονομία του PM, καλό είναι να ξέρει και βασική SQL για να μπορεί να τραβήξει, ας πούμε, πληροφορίες, δεδομένα για τη βάση, για να μπορεί να καταλάβει καλύτερα το πρόβλημα που πάει να λύσει. Αλλά δεν είναι σε πολύ μεγάλες εταιρείες, αυτό θα το κάνει ένα άλλο τμήμα. Για παράδειγμα, στη Vodafone, που είχα δουλέψει πριν κάποια χρόνια, όταν ήθελες δεδομένα, πήγαινε στο αντίστοιχο τμήμα, τους έκανες το request και σου φέραν τα δεδομένα. Όσο πιο μικρό, επειδή ξέρω βάσεις, η αλήθεια είναι ότι είναι από τα πράγματα που πραγματικά μαθαίνονται, και όταν θέλεις τα βασικά, δεν είναι δύσκολο να φτάσει σε ένα σημείο, αυτό το σημείο στο οποίο αναφέρεται ο Άγγελος. Οπότε σίγουρα δεν πρέπει να τρομάζει, και νομίζω ότι, Άγγελε, έχεις δώσει μια γενικότερη, έτσι, καθόλου φοβική προς το tech και στον προγραμματισμό, έτσι, εικόνα για τον ρόλο του product manager. Θέλω να σε πάω αλλού. Το AI θα πάρει τις δουλειές μας. Περιμένουμε να πάρει τις δουλειές του σπιτιού, δεν τις έχει πάρει. Όχι να πάρει τις δικές μας δουλειές, μπας και σταματήσουμε. Πώς επηρεάζει τον ρόλο η ύπαρξη και η διάδοση του AI? Το που λέω στον περισσότερο κόσμο είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση να χάσεις τη δουλειά σου από το AI ως product manager. Θα χάσεις τη δουλειά σου από ανθρώπους που ξέρουν να product managers που ξέρουν να χρησιμοποιούν το AI καλύτερα από σένα. Στο δικό μου ρόλο το AI το χρησιμοποιώ ως thought partner. Δηλαδή έχω κάνει, ας πούμε, train το AI μου με διάφορα πράγματα προκειμένου να με βοηθάει, να παίρνω καλύτερες αποφάσεις. Το χρησιμοποιώ για να μου κάνει elevate τη σκέψη μου και επίσης για να μου κάνει διάφορες αναλύσεις, ας πούμε, με βάση τα δεδομένα, να μου βλέπει trends, να μου βλέπει τέτοια πράγματα, που είναι πάρα πολύ καλό και το κάνει πολύ γρήγορα.
επίσης βοηθάει αρκετά στο κομμάτι της αποδοτικής επικοινωνίας, δηλαδή στο text, άμα θες να σου κάνει summarize, ας πούμε, κάποια πράγματα, ή αν έχεις κάνει ένα customer interview και μπορεί να σε βοηθήσει να βγάλεις κάποια pain points πολύ πιο γρήγορα από ό,τι να το έκανες μηχανικά. Το AI βοηθάει να γίνεις πιο παραγωγικός και βοηθάει να εξελίξεις τη σκέψη σου ως product manager και σίγουρα μπορεί να βοηθήσει τον κόσμο να μάθει περισσότερα πράγματα, ας πούμε, ακόμα και αυτά τα βασικά concept που συζητήσαμε πριν, έτσι. Δηλαδή, τι κάνουν οι βάσεις, πώς λειτουργούν τα API. Κάνε μια ερώτηση στο ChatGPT και θα σου τα πει όλα. Μπορεί να σε βοηθήσει το ChatGPT να κάνεις upscale τον εαυτό σου, είναι free και είναι ο καλύτερος thought partner που μπορείς να έχεις σε ένα day-to-day. Ο καλύτερος καθηγητής, που είναι διαθέσιμος 24 ώρες το 24ωρο, ο καλύτερος για να βγάλεις ιδέες, να αναπτύξεις τον εαυτό σου. Γενικά είναι ένα εργαλείο. Είναι ένα εργαλείο το οποίο έρχεται στα χέρια μας. Το αν θα το αξιοποιήσεις, αν θα το αφήσεις, αν θα το μεταθέσεις όλη σου τη δουλειά σε αυτό, που προφανώς μετά δεν θα έχεις αξία αν του μεταθέσεις όλη τη δουλειά και απλά δεν το αξιοποιήσεις, είναι στο δικό σου χέρι. Οπότε αρχικά να πω, Άγγελε, επειδή έχω στο νου μου και τα σχόλια που έρχονται, θα βάλουμε χορηγό φροντιστήριο ξένων γλωσσών για να πάρει proficiency ο κόσμος που θα μας δει. Να ξέρεις, έχεις τριγκάρει πάρα πολύ κόσμο με την αγγλική ορολογία. Εγώ είμαι perfectly fine από μένα, αλλά έχουμε φάει πάρα πολύ κράξιμο και γελάω, ήθελα να το σχολιάσω κάποια στιγμή. Φροντιστήρια, σπανός ξέρω εγώ. Μάθετε και μετά μπείτε καπάκι να παρακολουθήσετε τη συνέντευξη. Ωραία. Έχουμε πει πάρα πολλά για το ρόλο σαν ρόλο, την καθημερινότητα, pros, cons, τα πάντα. Θα ήθελα να πάμε στις συνθήκες εργασίας. Δηλαδή, όλοι έχουν στο νου τους ότι οι developers είναι μια ομάδα ανθρώπων που κατά κανόνα έχουν καλύτερες συνθήκες εργασίας, υψηλότερους μισθούς, δουλεύουν remote, πίνουν μοχίτο σε μια παραλία, γίνονται εκατομμυριούχοι μέχρι τα 25 τους. Εντάξει, προφανώς όχι αυτό. Θα ήθελες γενικότερα με βάση τις εμπειρίες σου να μου πεις τελικά το να είσαι PM απολαμβάνεις πολλά από αυτά τα προνόμια που έχουμε στο μυαλό μας ότι έχουν μόνο οι developers? Κοίταξε, εν γέννη είσαι μέσα σε μια tech εταιρεία, έτσι. Επομένως, απολαμβάνεις όλα αυτά τα benefits, απολαμβάνεις ένα περιβάλλον που είναι πιο ανοιχτό σε ιδέες, ένα περιβάλλον που είναι ανοιχτό να έρχεσαι όπως είσαι και δεν χρειάζεσαι να πας, ας πούμε, formally, με κάποια στολή εργασίας που λέω εγώ, για να δουλέψεις. Έχεις ένα flexibility σε πολλές εταιρείες αντίστοιχο με το flexibility που έχουν εκεί οι developers, γιατί δεν μπορείς να δίνεις, ας πούμε, hybrid στους developers και στους PMs, για παράδειγμα, να λες «ΟΚ, ελάτε 5/5 στο γραφείο». Νομίζω ότι ναι, απολαμβάνεις πολλά πράγματα που, ρε παιδί μου, τα καλά του tech κλάδου, του τεχνολογικού κλάδου, για να διορθώσουμε για την αγγλική ορολογία. Άστο, τώρα το έχουμε χάσει το τρένο. Αυτό έχει φύγει. Έχεις αλπάρει το πλοίο. Συνέχισε εσύ, μην αγχώνεσαι. Αυτοί που είναι το έχουν γράψει στο σχόλιο από κάτω και έχουν βγει από το βίντεο. Μην αγχώνεσαι. Ωραία. Οπότε, η απάντηση είναι πως ναι. High level, μπορείς να απολαύσεις πολύ καλά προνόμια όντας το tech χωρίς να γράφεις κώδικα. Πάμε στο επόμενο. Ακριβώς. Τι μισθό να περιμένει κάποιος σαν junior product manager, σαν mid και σαν senior, έτσι πολύ πάνω, πολύ δεν αποτελούν παραδείγματα για το 100% της αγοράς? Ας πούμε σαν junior, κοίτα, εγώ ας πούμε σαν junior PM, associate PM ή business analyst, νομίζω κάπου, ας πούμε,
από 950 έως 1250 είναι ένας legit μισθός. Δεν ξέρω τώρα και ακριβώς να σου πω, αλλά νομίζω μέχρι 1300 κάπου εκεί είναι ο Associate PM, το πρώτο level. Μετά ο Mid PM μπορεί να κυμαίνεται από τα 1300 ας πούμε μέχρι τα 200. Ανάλογα και την εμπειρία που έχει, τα χρόνια που είναι Mid level, 200 συγγνώμη. Και μετά ο Senior είναι από 200 και πάνω. Και όσο ανεβαίνει. Αυτά είναι μεικτά ντομίνα ή καθαρά ντομίνα? Δεν ξέρω αν το ανέφερες και το χάσα. Μιλούσα στα καθαρά. Okay. Αυτό και σε εταιρείες ελληνικές ή μόνο εξωτερικού συμβαίνει αυτό? Σε εταιρείες ελληνικές. Ωραία. Ο tech κλάδος σίγουρα πληρώνει αρκετά καλύτερα από τους υπόλοιπους κλάδους στην Ελλάδα. Οπότε νομίζω και ο ρόλος του PA είναι πολύ σημαντικός για το πώς λειτουργεί έτσι, το development. Απολαμβάνει έτσι υψηλότερους μισθούς από το μέσο ελληνικό μισθό. Θέσεις υπάρχουν? Εγώ έγινα product manager. Θα βρω καμιά θέση ή δεν υπάρχει τίποτα αυτή τη στιγμή? Είναι κορεσμένη η αγορά? Όχι, υπάρχουν θέσεις. Υπάρχουν θέσεις για ανθρώπους που το ψάχνουν, ας πούμε. Επίσης υπάρχουν θέσεις στον tech κλάδο, δηλαδή όπως είπαμε support, sales, business analyst που είναι ένα πρώιμο version του product owner, product manager ας πούμε. Όλες αυτές τις θέσεις υπάρχουν, σου δίνουν κινητικότητα, ο ρόλος σου δίνει κινητικότητα και σου δίνει τη δυνατότητα να ψάξεις και στο εξωτερικό, όχι μόνο στην Ελλάδα, είτε σε full remote, ίσως όμως σε πιο έτσι με περισσότερη εμπειρία. Πιο senior, να έχεις φτάσει σε ένα μεγαλύτερο seniority, γιατί η αγορά για remote PMs από εξωτερικό για Ελλάδα απαιτεί senior αυτή τη στιγμή, αυτό καταλαβαίνω εγώ. Ναι, ακριβώς. Οπότε, ναι. Ωραία. Άρα απάντησες και κατά πόσο υπάρχουν ευκαιρίες στο εξωτερικό. Και μια άλλη ωραία... Ναι. Να προσθέσω ότι αν κάποιος θέλει να μπει στον κλάδο, θα μπορούσε και μέσω graduate προγραμμάτων. Είπαμε για τα internships. Ωραία. Τι είναι graduate πρόγραμμα? Πρόγραμμα αποφύτων. Έχεις πάρει το πτυχίο σου λοιπόν από ένα πανεπιστήμιο. Μαθηματικός, φυσικός και τα λοιπά. Έχεις πάρει το μεταπτυχιακό σου κάπου. Μπορείς να πας σε ένα graduate πρόγραμμα, να ακολουθήσεις ένα business track, έτσι λέγεται, που μπορεί να έχει όλα αυτά που είπαμε πιο πριν, δηλαδή support, sales, product, ακόμα και product manager. Η δικιά μου εμπειρία είναι εγώ την μπήκα ζητώντας ότι θέλω να γίνω product manager στη Vodafone για παράδειγμα. Και σε εκπαιδεύουν 2 χρόνια για αυτό το ρόλο που θα επιλέξεις. Και εννοείται ότι επειδή συνήθως graduate προγράμματα προσφέρουν μεγάλες εταιρείες, εντός εταιρείας υπάρχει η δυνατότητα για κινητικότητα από τον ένα ρόλο στο άλλο και τα προγράμματα από μόνα τους προάγουν αυτή την κινητικότητα. Θα δεις διαφορετικά πράγματα, διαφορετικούς ρόλους, διαφορετικά προϊόντα. Πληρώνεσαι αυτά τα 2 χρόνια, δεν είσαι δωρεάν, σωστά? Όχι. Εννοείται πως πληρώνεσαι. Και είναι ένα πολύ καλό investment για τις εταιρείες αυτό. Άρα να ψαχτείτε. Ποιο είναι το main point εδώ πέρα? Ότι να βγείτε, να ψαχτείτε. Είπαμε graduate, είπαμε πρακτικές, είπαμε πράγματα τα οποία υπάρχουν. Εντάξει, δεν είναι εκατοντάδες χιλιάδες, αλλά πολλοί κόσμος θα μπορούσε να τα εκμεταλλευτεί και δεν τα εκμεταλλεύεται. Όπως είπαμε, αν κάποιος, έτσι, αν κάτι θέλει να μείνει, θα φτάσουμε και εκεί. Είσαι στο τρέξιμο. Θα φτάσουμε και εκεί γιατί είναι πολύ στοχευμένες 2 ερωτήσεις, γιατί είναι 2 τα σκέλη. Ένα είναι κάποιος που θέλει να εργαστεί στο tech και κάποιος που θέλει να εργαστεί σαν product manager. Οπότε θα το διαχωρίσουμε γιατί κάποιος... Ωραία. Αυτός ο ρόλος του PM υπάρχει σε όλα τα περιβάλλοντα
Είπε στην αρχή startups, scale-ups, κανονικές μεγάλες εταιρείες, συγγνώμη. Έχουμε κάνει και βιντεάκι, θα βγει κάπου εδώ πέρα, εδώ κάτω, εδώ πάνω, που αναλύουμε τις διαφορές μεταξύ αυτών των εταιρεών και τις περιγράφουμε για όποιον θα βγει να κράξει. Πάμε λίγο. Σε ποιες μορφές μπορώ να το πετύχω το ρόλο? Νομίζω σε όλες τις tech εταιρείες μπορείς να βρεις το ρόλο του product owner, product manager και παραλλαγές. Όπως είπαμε και business analyst κτλ. Οπότε υπάρχει από μικρές εταιρείες μέχρι μεγαλύτερες εταιρείες, μεσαίες εταιρείες και μεγάλες. Ωραία. Ολοκληρώνοντας πλέον τη συζήτηση, να αφήσουμε και τον κόσμο να έχει χρόνο να διαβάσει αγγλικά για να μπορέσει να την περάσει μια δεύτερη ματιά. Θα ήθελα λίγο να δούμε τι θα έλεγες σε κάποιον ο οποίος θέλει να ασχοληθεί στο tech, δεν του αρέσει ο προγραμματισμός και πιστεύει ότι αυτή είναι η μόνη διέξοδος την οποία έχει για να μπει σε αυτόν τον κλάδο που φαντάζει σαν μια καλή λύση για πολύ κόσμο εκεί έξω. Υπάρχουν πάρα πολλοί ρόλοι που μπορεί κάποιος να βρει, να του αρέσουν αρχικά, γιατί είναι σημαντικό να σου αρέσει αυτό που κάνεις, στον τεχνολογικό κλάδο. Sales, support, όπως είπαμε, business analyst, product manager, marketing managers, να ασχοληθείς με το marketing. Υπάρχουν πάρα πολλοί ρόλοι που δεν είναι τεχνικοί. Αυτό που χρειάζεται είναι, όπως είπαμε, να έχεις την περιέργεια και να ψαχτείς, να βρεις αυτό που σου αρέσει πραγματικά και θα τη βρεις στην άκρη. Και οι εταιρείες ψάχνουν κόσμο τελικά που να έχουν αυτό το μικρόβιο, να είναι περίεργοι, να τους αρέσει να τους αρέσει να εξελίσσονται, να μαθαίνουν πράγματα. Όταν έχεις αυτό, είσαι περιζήτητος και να μπορείς να το δείξεις και να το επικοινωνήσεις. Εντάξει, τρομερές οι συμβουλές σου. Θα δώσω μεγάλο respect γιατί λέμε παρεμφερεί πράγματα σε κάποιον που θέλει να εργαστεί σαν προγραμματιστής. Νομίζω ότι ψάχνουμε πάντα τη μυστική συνταγή, το μαγικό τρόπο για να γίνουμε από τάδε σε τάδε και εν τέλει είναι σχετικά απλή στη σκέψη. Είναι δύσκολο στην υλοποίηση προφανώς, αλλά αυτά που είπε ο Άγγελος για μένα θα έλεγα τα ίδια για κάποιον που θα με ρωτήσει πώς μπορώ να γίνω προγραμματιστής. Ωραία. Και τώρα, τι θα συμβούλευες κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με το product manager, γιατί είδε σένα, τον ενέπνευσες, του άρεσε αυτά που άκουσε, τι θα το συμβούλευες? Μη φοβηθείς, αν δεν έχεις τεχνικό background, εφόσον τα κατάφερα εγώ, μπορεί να το καταφέρει ο καθένας, ένα το κρατούμενο. Πρέπει να είσαι περίεργος, να σου αρέσει να μαθαίνεις καινούργια πράγματα συνέχεια, να μπορείς να μπεις στα παπούτσια του άλλου, όποιος και αν είναι αυτός. Πελάτης, συνάδελφος, προγραμματιστής, designer, σχεδιαστής, τα βλέπω όλα στα ελληνικά για να μην λες. Προσπάθησε να μπαίνεις, να έχεις πάντα το μυαλό σου, γιατί όλοι μας είμαστε χρήστες τελικά των εφαρμογών. Να έχεις πάντα στο μυαλό σου να σκέφτεσαι σαν χρήστης. Και όταν το συνδυάσεις αυτό με την εμπειρία και ξεκινήσεις να μπορείς να δίνεις clarity, να δίνεις συγκεκριμένους στόχους για το μ' αρέσει το πάθος σου. Να φτιαχτεί. Όλοι είμαστε χρήστες των εφαρμογών. Θαυμάζω, και γιατί φαίνεται ότι γελάω, φαίνεται με το πάθος. Πραγματικά το πιστεύεις. Απλά εγώ θα σου πω ότι πολλοί είμαστε παθητικοί χρήστες. Δεν σκεφτόμαστε πέρα από το να δω εκείνη τη στιγμή το βιντεάκι και αυτά, γιατί καταλαβαίνω τι λες, αλλά θεωρώ πρέπει να έχεις και έναν τρόπο σκέψης ότι πάω να δω και το κάτι παραπάνω. Δεν βλέπω απλά το βιντεάκι το χορό στο TikTok και φεύγω, γιατί ξέρω τι λες, αλλά ξέρω και ότι ο περισσότερος κόσμος δεν ψάχνεται και μένει μόνο σε αυτό που βλέπει. Τελικά,
αν έχεις το μικρόβιο της περιέργειας και πρέπει και σ' αρέσει να βλέπεις πίσω από τα πράγματα, νομίζω έχεις το βασικό χαρακτηριστικό για να γίνεις ένας καλός PM. Εντάξει. Όλα τα υπόλοιπα, όλα είναι skills που μπορούν να εκπαιδευτούν. Η επικοινωνία, ακόμα και το empathy, είναι κάτι που μπορείς να το χτίσεις. Τέλεια, τέλεια. Αν θέλει κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σου, να βάλουμε τα links για τα social. Κάποιος που του άρεσε και θέλει να κάνει κάποια παραπάνω ερώτηση, θα βάλουμε τα social κάτω, που σε βρίσκει καλύτερα, να το πω έτσι. Στο LinkedIn, σίγουρα, όποιος θέλει συμβουλές, το οτιδήποτε, είμαι ανοιχτός για να μου στείλει, να μπούμε σε ένα call, να τα πούμε από το α στο ω. Μην ανοίγεσαι, είναι δύσκολο μονοπάτι, επειδή τα έχουμε κάνει αυτά, μην ανοίγεσαι, μην είσαι πολύ άπλας, γιατί και εμείς δίνεις και μετά δεν μαζεύεται. Αλλά ναι. Ωραία. Οπότε, LinkedIn, θα βάλουμε και όλα τα social που θέλει να μοιραστεί. Μπράβο, ναι. Ο Άγγελος μαζί μας, οπότε θα τα βρείτε κάτω. Γράψτε μας στα σχόλια αν σας άρεσε, αν υπάρχει κάποια απορία, αν κάτι θέλετε να το εξηγήσουμε και να μείνουμε παραπάνω, αν και πραγματικά ήσουν οδοστρωτήρας, πιστεύω όλα έχουν λυθεί σε απορίες. Πείτε μας αν σας άρεσε η συζήτηση. Σε αυτό το σημείο να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συζήτηση και για την παρουσία σου στο σημερινό podcast. Και εγώ σε ευχαριστώ, Λέανδρε. Ναι, αυτά τα κενά κόβονται, οπότε μην αγχώνεσαι. Να πω εγώ, θες να τα πεις εσύ? Είναι εμπειρία. Θες να τα πεις εσύ? Like, subscribe, post, αυτά. Οι περισσότεροι θέλουν να τα λένε. Κάντε. Like, subscribe στο κανάλι μας. Shift happens. Και πάμε να τους φέρουμε όλους στο tech. Ακριβώς. Πάμε να κάνουμε τη μεγαλύτερη κοινότητα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Οπότε, ευχαριστούμε τον Άγγελο, ευχαριστούμε εσάς και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.